Τώρα θα αρχίσει. Του λείπει η δύναμη. Ναι, μπορεί αυτός να μην μπορεί να το κάνει, γιατί το δικό του είναι αλλιώς σίγουρα. Έχει συνηθίσει αλλιώς. Ναι. Κάτσε, σε κάνα 2 γύρους. Ή εγώ είμαι πουλοχέρης. Σε κάνα 2 γύρους θα το ξεπεράσει. Ναι. Εσύ πρέπει να ονομαστείς ο drifter του κλαμπ. Να μωρή ασπρούλα. Μου είπε ένας βλαμμένος να το αφήσει στο μαγαζί του. Ένας εκεί στην Ελευσίνα. Όχι, δεν σπέρασε τώρα. Μέτρη και γράφει καλύτερα. Ναι. Το χάσε. Ακριβώς το ίδιο κάναμε! Ποιος φοράει? Όχι τίποτα, αλλά μετά θα μου το ζητάει συνέχεια. Τι γάμισες! Το αρχίδι. Εγώ το μεταξύ άλλων νου αμάξι δεν έχω πάρει. Τώρα μιλάς. Εντάξει, φοβάμαι. Κι εγώ. Το είδα. Δεν είναι αγάπη, μαλάκα. Το είδα ότι φοβάσαι. Περάσω τους φόβους μου. Μαλάκα, έχει πολύ ωραίο zoom αυτή η κάμερα. Τι είναι αυτό, συντράγα πριν. Ναι. 25 επί. Ναι. Έλα. Όλο. Πού πάει.